Να τη σκοτώσω ήθελα. Να τη σκοτώσω ήθελα, μα εμένα δεν λυπούμε, που τις βραδιές στο μνήμα τσι θα πηγαίνω να τσιμούμε. Τώρα βγες τα καλά. Τώρα βγες τα καλά. Θέλει καρδιά για να θέλει καρδιά για να μπορείς να αγαπάς τον άλλον. Είναι μια προϋπόθεση που εσύ δεν έχεις μάλλον. Μέσα από τα φύλλα της καρδιάς το σ' αγαπώ της είπα. Κι ήτανε σαν να τσίλεγα κάτω, εδώ πονώ τσεπτίνω. Παίξτε μου χίλιες μαχαιριές και στρίψε το μαχαίρι. Θα είναι γλυκός ο θάνατος από το δικό σου χέρι. Μα εποθάνω και ακουστεί φτερούγης στα κοντά σου, να είναι η ψυχή μου που ποθεί να πίστη. Αυτά είναι, όχι εκείνα που έλεγε μαλακές. Λέω ότι Σοφία ήταν να το πληρώσει. Λέει πόρε πως δεν είναι το μόνο άρθρο. Πες μου τις νύχτες πώς περνάς χωρίς εμένα μόνο. Και να έχεις την αγάπη άθλωμα και σεντόνι. Και που δεν είμαστε μαζί. Το έφερες κοντά. Εγώ είμαι μακριά σου. Εμένα τραβάει πιο καθαρά. Γιατί το μαξιλάρι μου βγάζει. Απλά είναι πολύ μακριά. Ψεύτρα είσαι. Ψεύτρα είσαι με τα ψεύτρα. Μ' αρέσουνε και εμένα. Πες μου το προσβέλει. Πες του πως είναι ψεύτρα. Τάξε μου ψεύτρες. Είναι και αυτό μια λύση. Με μια ελπίδα ο άνθρωπος όλος μπορεί να ζήσει. Θεέ μου που έφτιαξες τη γη πεντάμορφο καρβόνι, μη θέλεις από τα μάτια μου να την ποτίσεις όλη. Δώσε μου Θεέ μου μια χαρά, μα δεν σου κάνει κόπο, ως και το γιο σου σταύρωσες για χάρη των ανθρώπων. Άδικος και όχι αποδυναμένο, αφού και τον ίδιο του το γιο τον έχει σταυρωμένο. Τώρα θα μου πείτε ένας Θεός είναι κι αυτός και τι με πρωτοκάνει. Πιο πικραμένο να σκεφτεί και ποια πληγή να γιάνει. Ο Μιχάλης πού είναι? Υπάρχει λύση, υπάρχει. Να πάμε να βγάλουμε ένα καινούριο Άγιο. Να πάμε να βγάλουμε ένα Άγιο πόνο να τον ελέγχει. Να δείτε προς τη χάρη του πόσες καρδιές θα κλαίμε. Ένα Θεό έχουμε όλοι μας που μας εξουσιάζει, όμως ο ενός στο ριζικό με του αλλού δεν μοιάζει. Ένα ποτήρι είναι η ζωή και είναι ψιωτό γεμάτο. Και άλλος πήρε μια δουλειά και άλλος άσπρο. Όμως πολλές φορές και ο Θεός μεγάλα λάθη κάνει. Άλλοι τον εδοξάζουν κι άλλους στον άδει βάλει. Δεν με φοβίζει ο θάνατος. Δεν με φοβίζει ο θάνατος. Άλλα είναι τα σπουδαία. Το να αγαπάς, να μην μπορείς να αλλάξεις την ιδέα. Ποτέ δεν με φοβήσανε του κάτω κόσμου οι τόποι.
και εκεί με περιμένουνε πάλι δικοί μου ανθρώποι. Έτσι κι αλλιώς σίγουρα θα περνάει καλά ο άνθρωπος αν πεθάνει, αφού δεν γύρισε κανείς παράπονα να κάνει.